ιστορία πηγαίνει 12 χρόνια πριν. Τον είδα σοβαρό, ώριμο στο μυαλό και σίγουρο για ό,τι βήματα κάνει. Τι άλλο άραγε να ζητούσα από ένα αγόρι. Τα μάτια της. Σε αυτά μπορώ να ταξιδέψω μια ζωή. Αυτό που λατρεύω πάνω του είναι η ηρεμία του, το χιούμορ και το πόσο ευθύς είναι. Η Σταματία είναι ένα χαρούμενο παιδί. Με κέρδισε από την πρώτη στιγμή που την είδα. Ο Βαλάντης είναι αυτό που λέμε ψημένος. Έχει υπομονή, επιμονή σε ό,τι βάλει στο μυαλό του. Ένιωσα αιχμάλωτο στο βλέμμα της. Αυτό το βλέμμα όταν με πρωτοκοίταξε ήταν σαν να με χτύπησε ρεύμα. Ο Βαλάντης είναι το άλλο μου μισό. Τυπική, τελειομανής και θα κάνει τα πάντα για να ευχαριστήσει τους γύρω της. Θα ήθελα να του αλλάξω τις ιδέες που σκέφτεται κάθε μέρα. Δεν σταματάει ποτέ, μα ποτέ. Έχει άγχος, νευρικότητα. Είναι σαν να είναι μόνιμα στην πρίζα. Νιώθω την αγάπη του. Νιώθω και ονειρεύομαι. Ονειρεύομαι ότι μαζί θα φτιάξουμε μια οικογένεια σαν τις δικές μας οικογένειες. Η οικογένειά της με αγκάλιασε αμέσως. Δεν υπήρξε στιγμή που να νιώσω ότι δεν είμαι μέλος τους. Πάντα δέχομαι την αγάπη τους. Όταν γνώρισα την οικογένειά του, ντρεπόμουν. Η ντροπή όμως γρήγορα μου την έκαναν αγάπη, ζεστασιά και σιγουριά ότι η οικογένειά του με δέχτηκε αμέσως. Τους ευχαριστώ πάρα πολύ γι' αυτό και φυσικά για τις αρχές που έδωσαν στο Βαλάντη. Οι κουμπάροι μας πρόκειται για ανθρώπους διαλεκτούς, ξεχωριστούς. Τέτοιοι άνθρωποι σπανίζουν. Δεν μπορούμε να ξεχωρίζουμε κάποιον από τους τρεις, γιατί και οι τρεις έχουν ξεχωριστή θέση μέσα στην καρδιά μας. Πέρα από την κουμπαριά που τους ευχαριστούμε πάρα πολύ, η φιλία τους, η παρέα τους, τα αστεία τους είναι αυτά που συνοδεύουν νομίζω κάθε άνθρωπο στη ζωή και είναι αυτά που χρειάζεται και κάθε άνθρωπο στη ζωή του. Την ημέρα του γάμου μας την περιμέναμε και την ονειρευόμασταν πολλά χρόνια. Βάλαμε όμως τα δυνατά μας και προσπαθήσαμε να δώσουμε ένα όμορφο αποτέλεσμα. Ελπίζω να τα καταφέραμε, να ευχαριστήσουμε τους ανθρώπους που αγαπάμε και τους θέλουμε δίπλα μας στην ομορφότερη μέρα της ζωής μας. Νιώθουμε συγκίνηση που έχουμε τις οικογένειές μας και τους φίλους μας δίπλα μας αυτή την ωραιότερη μέρα της ζωής μας. Θέλω μέσα από την καρδιά μου να περάσουμε όλοι καλά, να χορέψουμε, να χαμογελάμε, γιατί το χαμόγελο νομίζω ότι είναι ευτυχία. Σας αγαπάμε πάρα πολύ και σας ευχαριστούμε για την παρουσία σας στο γάμο μας. Σταματία και Βαλάντη, είμαστε πάρα πολύ χαρούμενοι που βρισκόμαστε στο γάμο σας. Το περιμέναμε πώς και πώς. Εύχομαι να είστε πάντα ευτυχισμένοι. Σας αγαπώ πάρα πολύ. Και Σταματία, σας εύχομαι να ζήσετε με πολλούς απογόνους και ό,τι άλλο επιθυμείτε κατευχήν του Κυρίου ημών Ιησού Χριστού. Επίσης, Βαλαντάκο μου, έτσι με αγάπη στο λέω, τώρα που παντρεύτηκες, θέλω να μου δώσεις το παπάκι της. Κύριε Βαλάντη και
καρδιά μου. Σου εύχομαι πάντα να είσαι ευτυχισμένη μαζί με το μπαλάκι σου και να κάνετε πολλά παιδιά και ό,τι χρειαστείτε θα είμαστε πάντα δίπλα σας. Καλή ριζική. Λοιπόν, Σταματία, επειδή μας τα έχεις κάνει πάρα πολλά, με τσαλίζεις εδώ και χρόνια, με τυραννάς από μικρό, ευτυχώς που βρέθηκε ο Αλάντης να σε πάρει να ησυχάσουμε, με την καλή έννοια, να ζήσετε ευτυχισμένοι, πάντα χαρούμενοι με πολλά παιδιά, προτεραιότητα πάντα υγεία και Βαλαντάκι επιστροφές δεν έχει. Γι' αυτό ξάμνα.